Τρέχει. Είναι στο live. Για τις συνακρούσεις, έτσι, αλλά δεν ξέρω καν. Δεν υπάρχουν, γι' αυτό και εγώ δεν ξέρω πώς θα κάνω. Ναι, εγώ πάντως έχω πέρα με αυτό και θα ξαναπάω και θα δώσω διαλέξεις. Αυτό ναι, όταν πάρα πολύ. Καλή σας καλησπέρα σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήρθατε. Πολλές γυναίκες χρειαζόμαστε. Θέλουμε να τιμήσουμε την μέρα της γυναίκας με μια πολύ ιδιαίτερη ομιλία και μια πολύ ιδιαίτερη καθηγήτρια, την κυρία Βαρελά, η οποία είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο στην Αμερική. Έχει πάρει σύνταξη από εκεί και τώρα είναι στο Λαϊκό Πανεπιστήμιο και θα μας δώσει τα φώτα της για να μας ενθουσιάσει με το που θα μας δείξει ζωγράφους γυναίκες που είναι άγνωστες και έτσι θα έχουμε τη χαρά να αισθανθούμε σαν να είμαστε σε ένα μουσείο, θα βλέπουμε πολλά έργα ζωγραφικής, τα οποία δεν υπάρχει άλλη περίπτωση να πάμε να τα δούμε. Θα τα δούμε από τώρα. Αυτό που θα ήθελα να σας πω, ότι και την άλλη Δευτέρα θα έχουμε επίσης μια σημαντική ομιλία που αφορά γυναίκα και αυτό. Αυτή τώρα είναι η κυρία Ελληνίδα, η κυρία Ορφανού, η οποία θα μιλήσει με το βιβλίο το οποίο έχει φτιάξει, το οποίο λέγεται «Μεταναστεύω μάνα μου». Είναι από την Γάλυμνο η κυρία και θα μας δείξει πώς οι άνθρωποι εκεί υπέφεραν τα χρόνια της σκλαβιάς και πώς αναγκάζονταν να μεταναστεύσουν και έμεναν οι γυναίκες πίσω και τι τραβάγανε και τι ζώδια βρίσκανε στα διάφορα μέρη που πήγαν, από Ιταλία, από Ευρώπη, από Γαλλία, από Αμερική. Και για το οποίο θα μιλήσουν οι καθηγήτριες της λαογραφίας, η κυρία Κορέ και η κυρία Κατερίνα Κορέ ζωγράφου και Μάρο Καρδαμίτσι. Η κυρία Καρδαμίτσι. Πιστεύω ότι θα σας ενθουσιάσει και η ομιλία και θα δείτε και το βιβλίο το οποίο έχει μια εξαιρετική πένα. Το γράφει με πάρα πολύ ζωντανό και ωραίο τρόπο. Περιγράφει τα βάσανα και τις ζωές των ανθρώπων της εποχής εκείνης. Διότι στην Ιταλία, διότι στην Ιταλική κατοχή τους απαγόρευαν και την ελληνική γλώσσα να μιλούν. Θα το κάνει. Δεν επιτρέπεται να διδαχθεί η ελληνική γλώσσα. Τώρα λοιπόν ερχόμαστε στο σημερινό μας θέμα, που θα είναι πάρα πολύ ωραίο και πιστεύω ότι θα ενθουσιάσει, γιατί είναι εξαιρετική η ομιλήτρια η κυρία. Οπότε σας δίνω το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ πριν αρχίσω την ομιλία μου, θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Πολυξένη Κυριακάκου για την ευγενική της πρόσκληση και όλους εσάς που ήρθατε σήμερα να με ακούσετε. Σήμερα θα μιλήσω για δύο γυναίκες καλλιτέχνες, την Αρτεμίσια Τζεντιλέσκι και την Νίκη Τεσεμφάρ. Αυτές οι δύο καλλιτέχνες ζήσαν σε διαφορετικές εποχές. Η Αρτεμίσια Τζεντιλέσκι έζησε τον 17ο αιώνα και η Νίκη Τεσεμφάρ τον 20ο και 21ο αιώνα. Τι έχουν κοινό οι δύο αυτές ζωγράφοι από τόσο διαφορετικές εποχές? Και οι δύο έχουν υποστεί βία και η εμπειρία αυτή επηρέασε πολύ την τέχνη τους. Η βία εναντίον των γυναικών είναι ένα πολύ μεγάλο και σοβαρό πρόβλημα που υπήρξε από πολύ παλιά. Δυστυχώς, στις μέρες μας έχει παρατηρηθεί μεγάλη άνοδος βίας εναντίον των γυναικών. Και αν ακούγεται σήμερα την τηλεόραση, μόνο στην Τρίπολη σε μία μέρα, 3 πολύ άσχημες περιπτώσεις. Πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα να συζητιέται για να συνειδητοποιήσει ο κόσμος το πόσο σοβαρό είναι το θέμα αυτό και όλοι μαζί να συμμετέχουμε στην προσπάθεια
της μείωσης της βίας με όποιο τρόπο ο καθένας μπορεί. Τώρα θα αρχίσουμε τη διάλεξη με τις δύο καλλιτέχνες, την Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη. Η Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη πρωταγωνιστεί στην εποχή του Μπαρόκ. Το Μπαρόκ, το όνομα Μπαρόκ, προέρχεται από την πορτογαλική λέξη μπαρόκο, που σημαίνει δύσμορφο μαργαριτάρι. Ο ορισμός, όπως καταλαβαίνετε, είναι αρνητικός. Και ο ορισμός αυτός δόθηκε το 19ο αιώνα, μια περίοδο που το νεοκλασικό θεωρείται το τέλειο. Και ό,τι δεν ακολουθούσε τις αρχές του νεοκλασικού στυλ, το θεωρούσαν κακόγουστο. Το Μπαρόκ ήταν το κυρίαρχο στυλ της Καθολικής Εκκλησίας και των μοναρχών. Και εδώ βλέπουμε τα κτίρια ήταν πλούσια διακοσμημένα και σχεδιασμένα για να εντυπωσιάζουν. Εδώ βλέπουμε την αίθουσα των καθευτών της Βερσαλίας. Ο αρχιτέκτονας ήταν ο Μανσάρτ και ο διακοσμητής ήταν ο Λεμπράν. Ο χώρος αυτός είναι 73 μέτρα μήκος και γύρω στα 10 φάλτος. Ο Λουδοβίκος ο 14ος, όταν είδε το χώρο για πρώτη φορά, ήταν πολύ δυσαρεστημένος, διότι ο χώρος του φάνηκε πολύ μακρύς και στενός. Και ο Μανσάρ έπρεπε να βρει μια λύση για να λύσει αυτό το πρόβλημα. Τι έκανε ο Μανσάρ? Τοποθέτησε 17 καθρέφτες από το πάτωμα μέχρι το ταβάνι, ακριβώς απέναντι από τα 17 παράθυρα που βλέπανε στους όμορφους κήπους των Βερσαλιών. Κάνοντας αυτό, ο χώρος άνοιξε. Είχε στην αίσθηση πολύ μεγαλύτερου χώρου. Και τώρα, εάν κάποιος έχει ένα πολύ μικρό χώρο, το να βάλει ένα καθρέφτη βοηθάει πάρα πολύ. Οι καθρέφτες ήταν πανάκριβοι εκείνη την εποχή. Και όταν σκέφτομαι ότι ήταν από το πάτωμα μέχρι το ταβάνι, είναι απίστευτο το χρηματικό που ξόδεψε. Βέβαια για τον Λουδοβίκο το 14ο δεν υπήρχε θέμα. Το 1919, στο χώρο αυτό υπεγράφει η Συνθήκη των Βερσαλιών που τερμάτισε τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και σκεφτείτε τώρα, σε αυτό το πολυτελέστατο παλάτι, με αυτή την πολύ πλούσια διακόσμηση που υπερισχύει το χρυσό, δεν υπήρχε ούτε μία τουαλέτα. Τίποτα. Και όταν δίδασκα στην Καλιφόρνια και μίλαγα για το μινωικό πολιτισμό, έλεγα στους φοιτητές μου, σκεφτείτε ότι στο μινωικό πολιτισμό 3.000 και χρόνια πριν από τις Βερσαλίες υπήρχαν τουαλέτες και μπανιέρες. Δηλαδή πόσο αναπτυγμένοι ήταν οι Μινωίτες. Και άμα δείτε τις μπανιέρες από το μινωικό πολιτισμό, σας θυμίζουν τις μπανιέρες, τις παλιές μπανιέρες στην Ελλάδα. Και αποχετευτικό. Ναι, και αποχετευτικό. Και θέρμανση. Και όλα. Και μάλιστα το αποχετευτικό που είπατε ήταν τόσο καταπληκτικό που οι αρχαιολόγοι λέγανε τώρα ότι αν ενώσουν τα κομμάτια, το σύστημα θα λειτουργούσε τέλεια. Στην τωρινή εποχή πόσες φορές κάνουμε το αποχετευτικό και μετά από ένα μήνα πάλι το πρόβλημα. Ναι, πραγματικά. Η μπανιέρα της Βασίλισσας είναι υπέροχη, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Όχι, αξίζει, πραγματικά αξίζει αν πάτε στο Ηράκλειο και πάτε στο μουσείο, αξίζει. Τώρα ήθελα να σας πω και τα χαρακτηριστικά λίγο του Μπαρόκ στη ζωγραφική. Έχουμε δυναμικές διαγώνιες συνθέσεις, που το βλέπετε εδώ. Διαγώνιες, αυτό είναι ένας πίνακας του Καραβάτζο. Και εδώ τι βλέπουμε, στο Μπαρόκ έχουμε δυναμικές διαγώνιες συνθέσεις, σε αντίθεση με τις ήρεμες ισορροπημένες συνθέσεις που είχαμε στην Ιταλική Αναγέννηση. Ακόμα εδώ πάλι βλέπουμε ένα άλλο χαρακτηριστικό του Μπαρόκ, τη δραματική έντονη αντίθεση μεταξύ σκοταδιού και φωτός. Στην ιστορία της τέχνης είναι γνωστό αστενεμπρισμός και είναι ο πρώτος που έκανε για αυτή την πολύ έντονη αντίθεση στην τέχνη ήταν ο Καραβάτσο. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον Νάτσο, ο οποίος βλέπει το πρόσωπό του, την ανάκλαση του προσώπου του και ερωτεύεται τον εαυτό του. Και γι' αυτό έχουμε και την έκφραση ναρσιστής. Θέλουμε να το αποφύγουμε. Του Καραβάτζο, θα σας πω μετά.
Τώρα, πριν δούμε πίνακες της Τζεντιλέσκη, θα ήθελα να σας πω πώς βλέπανε τις γυναίκες την εποχή που ζούσε η Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη. Γιατί έτσι θα εκτιμήσετε ακόμα παραπάνω τη δουλειά της. Λοιπόν, στην αναγέννηση, ο Κόμες Καστιλιώνε έγραψε ένα βιβλίο με τίτλο «Ο Αυλικός». Το βιβλίο αυτό έγινε best-seller. Οποιοςδήποτε είχε μία θέση στην κοινωνία, αγόραζε αυτό το βιβλίο και με τις αρχές του βιβλίου αυτού μεγάλωνε τις χώρες. Το βιβλίο αυτό παρουσιάζει κοινωνικές απόψεις της εποχής για τις γυναίκες. Και λέει, ακούτε τι λέει ο Καστιλιών, οι γυναίκες είναι ατελείς. Η φύση αναζητά την τελειότητα. Και αν ήταν δυνατόν, δεν θα παρήγαγε τίποτα άλλο εκτός από άνδρες. Για σκεφτείτε ένα κόσμο έτσι. Αλλά παρόλο αυτό το αρνητικό κλίμα που ακούσατε, ο Καστιλιώνε γράφει όμως και στο βιβλίο του, οι γυναίκες πρέπει να μπορούν να γράφουν, να τραγουδούν και να χορεύουν και να παίζουν ένα μουσικό όργανο. Ο λόγος γι' αυτό δεν ήταν για την ανάπτυξη των γυναικών, ο λόγος ήταν για να είναι ευχάριστοι σύντροφοι για τους άντρες. Τώρα δεν έχει σημασία αν αυτό ήταν για να είναι ευχάριστοι σύντροφοι για τους άντρες, αυτό βοήθησε πάρα πολύ στην αναγέννηση πολλές γυναίκες να αρχίσουν να μορφώνονται. Γιατί οι κοπέλες από τις καλές οικογένειες θέλανε να μορφώσουν τις κόρες όπως λέει ο Καστιλιώνε. Οπότε μαθαίνουν και γράφουν, μαθαίνουν ένα μουσικό όργανο. Οπότε σε αυτό ήταν θετικό. Μετά, όπως βλέπετε, η αναγεννησιακή κοινωνία ήταν πατρογονική. Ένας άλλος πολύ σημαντικός αρχιτέκτον της αναγέννησης, ο Λεόν Μπατίς Αλμπέρτη, έχει πολλά έργα του στη Φλωρεντία Αμπάτε, στην αρχιτεκτονική. Εκείνος πίστευε ότι η παθητικότητα στις γυναίκες δεν ήταν μόνο ιδανικό, αλλά μέρος της φύσης της γυναίκας. Πόσο λάθος είναι αυτό, το φαντάζεστε? Τέλος πάντων το πίστευε και αυτό έγραψε. Και για τον Αλμπέρτη η ιδανική γυναίκα ήταν ελκυστική, αγνή πριν από το γάμο, πιστή στον άντρα της, γεννημένη σε καλή οικογένεια, ικανή να φέρει μια καλή πρίκα, πολύ σημαντικό, και ικανή να γεννήσει γιους. Αν στην αναγέννηση, αν μια γυναίκα ήταν επιτυχημένη, η επιτυχία της αποδίδεται. Κατοχή ανδρικής ψυχής σε γυναικείο σώμα. Κάτι έγινε λάθος, δεν μπορεί να είναι γυναίκα. Μπήκε στο λαθασμένο σώμα. Ανήκε σε ένα τρίτο άμορφο φύλο. Και στην Ιταλία οι γυναίκες δεν μπορούσαν να κληρονομήσουν περιουσία ή να κατέχουν περιουσία. Οι γυναίκες δεν είχαν λόγο για δικό τους μέλλον. Η γυναίκα ήταν ιδιοκτησία του πατέρα ή του συζύγου. Οπότε σε αυτή τη γενική ατμόσφαιρα μεγάλωσε η Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη. Και παρόλα αυτά θα δείτε πόσο θα πετύχει αυτή η γυναίκα στην καριέρα της. Η Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη γεννήθηκε στη Ρώμη το 1593. Η Ρώμη είναι μια από τις πιο όμορφες πόλεις, αν έχετε πάει, και θα ήθελα να σας δείξω μόνο ένα κτίριο για να σας πω μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Το κτίριο που θέλω να σας δείξω πριν σας μιλήσω πιο πολύ για την Τζεντιλέσκη είναι ο Άγιος Πέτρος, ακριβώς, ένα από τα πιο ωραία κτίρια στη Ρώμη. Εδώ βλέπετε την είσοδο του Αγίου Πέτρου και βλέπουμε τις σκηνοστοιχίες του Μπερνίνη, εδώ, που στο επάνω μέρος έχει γύρω στα 147 αγάλματα, τα οποία τα έκανε ο Μπερνίνη και οι μαθητές του. Και δέστε το σχήμα των κοινοστοιχειών. Τι μας κάνει? Μας δείχνει μια αγκαλιά, έτσι, είναι σαν μια μεγάλη αγκαλιά που μας αγκαλιάζει και μας προσκαλεί να έρθουν μέσα στον Άγιο Πέτρο. Στο κέντρο βλέπουμε τον Οβελίσκο. Ο Οβελίσκος είναι ένα Αιγυπτιακό μνημείο, αρχαίο, το οποίο οι Ρωμαίοι όταν κατέλαβαν την Αίγυπτο, κατά τη διάρκεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, πήραν πάρα πολλά έργα αιγυπτιακά
για να στολίσουν τις πόλεις τους. Και στην περίπτωση αυτού του obeliskου φτιάξανε ένα ειδικό καράβι για να το μεταφέρουν. Και από την Ελλάδα πήρανε πάρα πολλά έργα, από τους Δελφούς να σας πω, πάνω από 500 μπρούτζινα, για να διακοσμήσουν τις πόλεις τους. Τώρα, ο Τρούλος του Αγίου Πέτρου είναι σχεδιασμένος από τον Μικελάντζελο και ακριβώς κάτω από τον Τρούλο και πάνω από τον τάφο του Αγίου Πέτρου έχουμε το ιερό κουβούκλιο, το οποίο το έχει φτιάξει ο Μπερνίνι, ένας από τους πιο σημαντικούς καλλιτέχνες της περίοδου του Μπαρόκου και μιλάμε για 17ο αιώνα. Λοιπόν, σε αυτό το κτίσμα που βλέπουμε αυτό είναι μπρούτζινο και κάθε κολόνα είναι 4 κολόνες οι οποίες στηρίζονται σε αυτές τις μαρμάρινες βάσεις. Τώρα δέστε τι θα δούμε. Στις μαρμάρινες βάσεις βλέπετε αυτό το προσωπάκι, γιατί άμα πάτε εκεί είναι πάρα πολύ μικρό, ένα τόσο κομματάκι. Αν δεν το γνωρίζετε, ποτέ δεν θα το δείτε. Σας λέω ένα μικρό πραγματάκι και ο Άγιος Πέτρος είναι απίστευτο. Λοιπόν, υπάρχουν τέτοια 4 προσωπάκια στις βάσεις εδώ, τις μαρμάρινες που στηρίζουν οι κολόνες. Και δέστε, το πρώτο προσωπάκι, εδώ το βλέπετε καλύτερα που είναι τα προσωπάκια, εδώ και εδώ, το πρώτο προσωπάκι είναι ένα προσωπάκι μιας γυναίκας που έχει μια κανονική έκφραση. Δέστε τώρα την επόμενη φωτογραφία αυτής της γυναίκας. Αρχίζει και φαίνεται ότι είναι σε κάποια αγωνία, Και δέστε και την τρίτη, η οποία εδώ πια φαίνεται ότι είναι σε μια όχι πολύ ευχάριστη κατάσταση. Και το τελευταίο τι είναι η γέννα ενός μωρού. Δείχνει τη γυναίκα στις διαφορετικές φάσεις της εγκυμοσύνης. Και η ιστορία λέει ότι ο Μπερνίνι έκανε αυτό διότι η ανιψιά του ήταν σε ένα πολύ δύσκολο τοκετό, 48 ωρών. Οι γιατροί πιστεύαν ότι και το μωράκι και εκείνοι δεν θα μπορέσουν να βγάλουν πέρα. Και ξέρετε, εκείνη την εποχή πολλές γυναίκες πέθαιναν στον τοκετό και το μωρό. Τελικά μετά από 48 ώρες όλα πήγαν καλά, το μωρό ήταν υγιές και η γυναίκα ήταν καλά και το έκανε σαν να ευχαριστήσει για αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε να φύγουμε από τον Άγιο Πέτρο πριν σας δείξω και την Πιετά. Η Πιετά την έχει κάνει ο Μικελάντζελο σε ηλικία 25 χρονών. Φαντάζεστε 25 χρονών να φτιάξει αυτό το καταπληκτικό άγαλμα. Όταν λέμε τον ορισμό Πιετά, στην ιστορία τέχνη σημαίνει η Παναγία που κρατάει τον νεκρό Χριστό στα χέρια της. Λοιπόν, εδώ, στην Πιετά, τι συνέβη. Δέστε εδώ. Εδώ γράφει ο Μικελάντζελο με έκανε. Γιατί έγινε αυτό? Ένα απόγευμα έτυχε ο Μικελάντζελο να είναι μέσα στην εκκλησία. Και ήταν κάτι επίσημοι που ήταν μπροστά στην Πιετά και θαυμάζανε το άγαλμα και λέγανε τι καταπληκτικό, αλλά νομίζανε ότι ήταν από έναν άλλο καλλιτέχνη. Πολύ μεγαλύτερο σε ηλικία από τον Μικελάντζελο. Ο Μικελάντζελο, όταν άκουσε αυτό, θύμωσε πάρα πολύ, δεν είπε τίποτα. Το βράδυ πήγε πάλι μέσα στην εκκλησία και σκάλισε το όνομά του ο Μικελάντζελο με έκανε. Οπότε από εδώ και πέρα, όποιος θα το δει το άγαλμα θα ξέρει. Είναι το μόνο άγαλμα που έχει την υπογραφή του Μικελάντζελο. Τώρα η κακομοίρα η Πιετά, στις 21 Μαΐου του 1972, ένας τρελός γεωλόγος Ουγγαρέζος χτύπησε με σφυρί 12 φορές το άγαλμα και έλεγε να αλλάξει ότι είναι ο Ιησούς Χριστός ή ο Μικελάντζελο. Καταλαβαίνετε την τρέλα. Έσπασε το χέρι της Πιετά, τη μύτη της σε 3 μέρη και άφησε περίπου 100 άλλα θράσματα συμπεριλαμβανομένων τραυμάτων από το πίσω μέρος του κεφαλιού της στο πάτωμα του παρεκκλησίου όπου εκτίθεται. Χρησιμοποιώντας τώρα προηγούμενες φωτογραφίες, χρειάστηκαν περισσότερο από 5 μήνες για να αναγνωριστούν όλα τα κομμάτια και τα θράσματα, μερικά στο μέγεθος ενός νησιού. Φανταστείτε. Και προτού αρχίσουν να τα ενώνουν ξανά, σε ένα αυτοσχέδιο εργαστήριο,
που χτίστηκε γύρω από το άγαλμα στο παρεκκλήσι ώστε να μην χρειάζεται να μεταφερθεί. Όταν συνέβη αυτό, ένας τουρίστας που βρισκόταν εκεί, μέσα σε σύγχυση που δημιουργήθηκε καθώς η αστυνομία συνελάμβανε τον Ουγγαρέζο, πήρε ένα από τα θράσματα. Αλλά φαίνεται ότι αργότερα, προφανώς ένιωσε πολύ ένοχος ότι πήρε ένα κομμάτι και το έστειλε πίσω. Αυτά έχει πάθει Πιετά. Τώρα, άμα πάτε, η Πιετά την προστατεύει ένα plexiglass, το οποίο είναι και ειδικό να μην μπορεί να περάσει μια σφαίρα. Γιατί με την τρέλα που μας δέρνει πάντα τώρα, πόσα αγάλματα και πόσους ανθρώπους. Και τώρα που είδαμε λίγο για τον Άγιο Πέτρο, πάμε στην Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη που γεννήθηκε στη Ρώμη. Ο πατέρας της ήταν γνωστός ζωγράφος, ο Ράτσιο Τζεντιλέσκη. Και θα δείτε, οι γυναίκες που γίνονται καλλιτέχνες στην αναγέννηση και μετά, συνήθως το 99% θα έλεγα, ή έχουν τον πατέρα ζωγράφο, ή τον άντρα του ζωγράφο, ή τον αδελφό του. Η μητέρα της είναι η Προυντένσα Μαντώνη. Η Τζεντιλέσκη, όπως είδατε και πριν, έζησε σε μια εποχή που οι γυναίκες επελούνταν είτε για την αμορφιά τους, είτε για την ηθική αρετή. Οι ταλαντούχες γυναίκες, όπως είδαμε πριν, θεωρούνται περίεργες και ανθρωπεπείς. Την εποχή που ζει, το κάψιμα των γυναικών ως μάγισσες ήταν στα αποκέντρωμά του. Δεν ήταν και άλλη εποχή. Σκεφτείτε. Η μητέρα της δυστυχώς πέθανε όταν ήταν μόνο 12 χρονών η Αρτεμίσια και μεγάλωσε με τον πατέρα της και τα 4 της αδέλφια. Όπως καταλαβαίνετε, επειδή ήταν και το μεγαλύτερο παιδί και το κορίτσι, ανέλαβε καθήκοντα μητέρας. Δηλαδή η Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη δεν είχε παιδική ηλικία. Ο πατέρας της έχει αναγνωρίσει ότι η κόρη του είχε μεγάλο ταλέντο στη ζωγραφική και της άρχισε μαθήματα ζωγραφικής και αργότερα ο πατέρας της προσέλαβε έναν άλλο γνωστό ζωγράφο της αναγέννησης, τον Αγκοστίνο Τάση, για να τη διδάξει προοπτική. Δυστυχώς, ο Αγκοστίνο Τάση είναι ένας πολύ άρρωστος άνθρωπος και πολύ επικίνδυνος, ο οποίος βίασε την Αρτεμίσια στα 17 της χρόνια. Και μετά, όχι μόνο την Αρτεμίσια, μετά σκότωσε τη γυναίκα του, έκανε άλλους βιασμούς. Ήταν από τους ανθρώπους που δεν θα θέλαμε να γνωρίσουμε. Παρόλο που ήταν ένας πολύ καλός καλλιτέχνης. Ναι. Τώρα, ακούτε εδώ. Όπως και άλλες άγαμες κατήγοροι βιαστών, η Αρτεμίσια ήταν υποχρεωμένη να υποβληθεί σε δημόσια γυναικολογική εξέταση από ΜΕΑ για να εξακριβώσει ότι δεν ήταν πλέον παρθένα. Ναι, δημόσια. Έπρεπε να είναι μπροστά στο δικαστήριο. Εκείνη την εποχή, για να διασφαλιστεί ότι οι κατηγορίες για βιασμό ήταν αληθινές, τα θύματα έπρεπε να υποβληθούν σε μορφή βασανιστήριων. Τύλιγαν κορδόνια γύρω από τα χέρια τους και τα έσφυγαν δυνατά. Και πονάει πάρα πολύ αυτό. Και η Αρτεμίσια λέει, είναι αλήθεια, είναι αλήθεια, είναι αλήθεια. Επαναλάμβανε δυνατά, καθώς τα κορδόνια σφυγόταν. Αποδείχτηκε ότι ήταν αλήθεια και μετά τι έγινε με τον Τάση. Τον βάλαν φυλακή για 8 μήνες και εξαγόρασε ένα μέρος και τελικά δεν έγινε τίποτα. Και σκεφτείτε πόσο δύσκολο θα ήταν την εποχή εκείνη, σαν γυναίκα, να πάτε να πείτε ότι έγινε βιασμός. Στην εποχή μας είναι δύσκολο να πας να μιλήσεις, αλλά σκεφτείτε και εκείνη την εποχή. Τώρα η Αρτεμίσια, παρόλο τις φοβερές δυσκολίες που βίωσε, κατάφερε να γίνει σπουδαία ζωγράφος. Βέβαια, αυτό το γεγονός έχει επιδράσει πάρα πολύ στα έργα της και θα το δείτε. Λόγω των δυσκολιών που πέρασε, απεικονίζει πάντα ηρωικές, δυνατές γυναίκες. Ο πατέρας της την πάντρεψε το 1612 με έναν φλωρεντίνο ζωγράφο, τον Πιεραντώνιο Στιατέζη, και η Αρτεμίσια εγκαταστάθηκε στη Φλωρεντία, όπου έγινε μεγάλη ζωγράφος. Δυστυχώς ο γάμος δεν διάρκησε για πάντα. Πήρανε διαζύγιο και μετά η Αρτεμίσια επέστρεψε στη Ρώμη. Ναι. Όταν ήταν στη Φλωρεντία, σκεφτείτε τι καταπληκτική ζωγράφος είναι. Είναι η πρώτη γυναίκα που έγινε μέλος της Ακαδημίας της Φλωρεντίας.
13 μόνο γυναίκες γίναν δεκτές από την αρχή της Ακαδημίας μέχρι το 1760. Σκεφτείτε τώρα, το 1760 η Ακαδημία είχε 8 με 10.000 άντρες και μόνο 13 γυναίκες. Και η Αρτεμίσια μπόρεσε να είναι η πρώτη γυναίκα που τη δεχτήκανε στην Ακαδημία. Στο Connecticut έχουμε ένα πίνακά της, τη Λαουτίσια, η οποία το πρόσωπο είναι το πρόσωπο της Τζεντιλέσκι και η χρήση των ροδαλών μάγουλων από την Τζεντιλέσκι και ένα φόρεμα, όπως βλέπετε, με χαμηλή λαιμόκοψη που τονίζει το στήθος της, δίνει στον πίνακα μια σεξουαλική χρειά που δεν απεικόνισαν οι προηγούμενες γυναίκες, καθιστώντας αυτό το πρώτο γνωστό πορτρέτο γυναίκας που εκφράζει τη σεξουαλική της υπόσταση. Εδώ βλέπουμε μια άλλη πάλι αυτοπροσωπογραφία της Τζεντιλέσκι ως η Αγία Κατερίνη από την Αλεξάνδρεια. Βρίσκεται, η Τζεντιλέσκι ζωγράφησε αυτό το πίνακα το 1616 και βρίσκεται στην Εθνική Πινακοθήκη του Λονδίνου. Ο πίνακας αυτός αγοράστηκε από την Εθνική Πινακοθήκη του Λονδίνου το 2018 για 3,6 εκατομμύρια λίρες Αγγλίας. Καταλάβετε, πάρα πολύ. Κατά τη διάρκεια που βρισκόταν στη Φλωρεντία, ο Γαλιλαίος ήταν πολύ καλός φίλος της και υποστηρικτής της και ο Κόζιμο των Μεδίκων το ίδιο, θερμός υποστηρικτής της Αρτεμίσια. Όλα σχεδόν τα έργα που θα δούμε της Αρτεμίσιας έχουν γυναίκες πρωταγωνίστες, με προτίμηση τις βιβλικές μορφές, που τις διακρίνει το θάρρος, η αποφασιστικότητα, η ισχυρή προσωπικότητα. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι διαλέγει αυτά τα θέματα και αυτές τις γυναίκες. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ σημαντικό πίνακα που έφτιαξε όταν ήταν 17 χρονών, το ζωγράφισε, και βλέπουμε ο πίνακας είναι η Σωσάνα και η Πρεσβύτερη. Αυτή είναι πάλι μια βιβλική ιστορία. Η Σωσάνα ήταν μια πολύ όμορφη νέα κοπέλα, η οποία ήταν παντρεμένη, και οι δύο άντρες που βλέπουμε εδώ, οι Πρεσβύτεροι, απαιτούν από εκείνη κάποια σεξουαλική χάρη. Οι άντρες την απειλούν ότι εάν δεν πάει μαζί τους, θα διαδώσουν φήμες για μοιχεία, και την εποχή εκείνη, αν σε κατηγορούσαν για μοιχεία, σε στέλνουν σε θάνατο με πετροβολισμό. Η Σωσάνα, παρόλο που την απειλούν με αυτό, αρνείται να πάει μαζί τους. Οι δύο άντρες διαδίνουν τις φήμες ότι η Σωσάνα είχε έναν εραστή, έναν πολύ όμορφο νεαρό και είχαν μια ερωτική σχέση στον κήπο. Η Σωσάνα καταδικάζεται και είναι να πάει σε θάνατο για μοιχεία. Ο προφήτης Δανίλ όμως έχει υποψιαστεί ότι οι δύο άντρες δεν λένε την αλήθεια και ότι η Σωσάνα είναι αθώα. Και τι κάνει? Παίρνει τους δύο άντρες και τους ρωτάει ξεχωριστά και πού έγινε αυτή η ερωτική ένωση της Σωσάνας με τον νεαρό, σε ποιο μέρος του κήπου. Και οι δύο πρεσβύτεροι είπαν εντελώς αντίθετα μέρη, οπότε αποδείχθηκε ότι η Σωσάνα δεν είχε κάνει τίποτα και καταδικαστήκαν οι δύο άντρες. Αυτή είναι η ιστορία. Και εδώ βλέπετε πάλι τη Σωσάνα πόσο αποκρούει και εδώ πάλι το άσπρο είναι πάντα σύμβολο για αγνότητα. Τώρα έχουμε ακόμα έναν άλλο πίνακα με το ίδιο θέμα πάλι, η Σωσάνα και οι δύο πρεσβύτεροι. Ο πίνακας αυτός είναι μια άλλη ερμηνεία της ιστορίας. Τον ανακαλύψαν το 2023. Και αυτός είναι ένας πίνακας από τους 7 χαμένους πίνακες της Αρτεμίσιας Τζεντιλέσκι που ήταν καταγεγραμμένα στους καταλόγους του βασιλιά Καρόλου. Για πάρα πολλά χρόνια δεν είχαν συνειδητοποιήσει ότι αυτός είναι ο χαμένος πίνακας της Τζεντιλέσκι. Όταν το καθαρίσανε, γιατί βλέπετε στο ένα μέρος είναι πριν καθαριστεί, εδώ είναι μετά τον καθαρισμό, όταν το καθαρίσαν, στο πίσω μέρος του καμβά βρήκανε τα αρχικά CR
που είναι για το Κάρολος Ρεξ, για τον Κάρολο. Και αυτό επιβεβαίωσε ότι ο πίνακας ήταν κάποτε στη συλλογή του Καρόλου. Τώρα φτάνουμε σε ένα πίνακα, ο οποίος για μένα είναι ο πιο δυναμικός πίνακας που έχω δει. Είναι, όπως βλέπετε, ένας πίνακας πραγματικά αιματερής αγωνίας και φρίκης. Εδώ το θέμα είναι η Ιουδίθ αποκεφαλίζει τον Ολοφέρνη. Πάλι μια βιβλική ιστορία. Και η ιστορία είναι έτσι. Ο Ασσύριος στρατηγός Ολοφέρνης πολιορκεί την Ισραηλιτική πόλη Βεθούλια. Οι κάτοικοι είναι έτοιμοι να παραδοθούν όταν η Ιουδίθ, η οποία είναι μια πολύ όμορφη νέα χήρα, προσφέρεται εθελοντικά να σώσει το έθνος. Χωρίς να αποκαλύψει το σχέδιό της, δίνεται με τα καλύτερά της ρούχα και παίρνει μαζί της την υπηρέτριά της στην Άμπρα στο εχθρικό στρατόπεδο. Και ζητάει να δείπνήσει με τον στρατηγό, τον Ολοφέρνη. Την καλούν να δείπνήσει με τον στρατηγό και κατά τη διάρκεια του δείπνου αρχίζει να την επιθυμεί σεξουαλικά, αλλά αποκοιμιέται επειδή πίνει πολύ κρασί. Τι κάνει η Αρτεμίσια? Παίζει το παιχνίδι, του βάζει παραπάνω κρασί, στο τέλος έχει μεθύσει εντελώς, αποκοιμιέται και μαζί με την υπηρέτριά της που παραφυλάει, του παίρνει το γιαταγάνι και του κόβει το κεφάλι. Και σε αυτό το πίνακα, τον έχω δει προσωπικά, είναι φοβερό. Όταν βλέπετε το μαχαίρι, το βλέπετε εδώ στο λαιμό, τα μάτια του γυρίζουν προς τα πάνω, είναι πάρα πολύ δυνατός πίνακας και πάρα πολύ βίος. Και βλέπετε, και μετά η ιστορία λέει ότι η Άμπρα, η υπηρεσία της, επιστρέφει στην πόλη με το κεφάλι του μέσα σε ένα καλάθι φαγητού και τι κάνουν? Το κρεμάνε έξω από τα τείχη της πόλης για να τρομάξουν τους Ασσύριους που σύντομα διαλύθηκαν και νικήθηκαν. Η Ιουδίθ αναγνωρίζεται σαν ηρωίδα για τους Ισραηλινούς και η ιστορία λέει ότι έζησε μέχρι 105 χρονών και ποτέ δεν παντρεύτηκε. Εδώ τώρα εδώ πάλι βλέπετε, κοιτάτε πόσο έντονο είναι. Το βλέπετε και τα μάτια του και πώς πάει. Και δέστε πόσο δυνατές παρουσιάζονται και αποφασιστικές παρουσιάζονται οι γυναίκες. Αυτό το θέμα έχει γίνει και από άντρες ζωγράφους εποχής, αλλά τις γυναίκες τις έχουν πιο λεπτοκαμωμένες, όχι τόσο αποφασιστικές οι τζεντιλές και έχει αυτή τη δυνατή προσωπικότητα των γυναικών. Αυτός ο πίνακας μπορεί να θεωρηθεί ως αντίδραση που προέρχεται από την προσωπική τραγωδία της Αρτεμίσιας. Δείχνει τις δύο γυναίκες ως ηρωίδες με αυτοπεποίθηση. Και έγραψε εδώ γιατί ήταν το μάθημα που έκανα στην Αμερική. Είναι και ακόμα πιο αιματηρός και από του Καραβάτζο. Γιατί ο Καραβάτζο κάνει πολλούς αιματηρούς πίνακες. Έτσι τις τζεντιλές και είναι ακόμα πιο πολύ. Τώρα σκεφτείτε, έκανε αυτό το θέμα γύρω στις 5 φορές το ζωγράφησε. Και ήταν το πώς αντιμετώπιζε το θυμό που είχε για τον βιασμό και το τι είχε τραβήξει μετά από τον βιασμό, που όταν σκότωνε τον Ολοφέρνη στον πίνακα, στο μυαλό της σκότωνε τον Τάση. Και το έκανε 5 φορές για να το βγάλει έξω από το σύστημά της. Σε αυτό το θέμα οι καλλιτέχνες είναι πολύ τυχεροί. Αν περάσεις μια μεγάλη τραγωδία, μπορείς να εκφραστείς μέσα της ζωγραφικής και να το βγάλεις μέσα σου. Γιατί σε πολλές άλλες περιπτώσεις ο κόσμος δεν μπορεί να το βγάλει. Και θεωρώ τους καλλιτέχνες πολύ τυχερούς σε αυτό το θέμα. Εδώ σας έβαλα για να δείτε, αυτό είναι το ίδιο θέμα του Καραβάτζο και της Τζεντιλέσκη. Κοιτάτε εδώ, η Ιουδίθ δεν φαίνεται τόσο αποφασιστική, τόσο δυνατή και κοιτάτε εδώ, πόσο δυνατή φαίνεται εδώ. Και το πρόσωπο της Ιουδίθ είναι το πρόσωπο της Τζεντιλέσκη. Και εδώ το βλέπουμε λίγο καλύτερα. Εδώ είναι ένας άλλος πίνακας, πάλι με το ίδιο θέμα. Το έκανε γύρω στο 1625. Είναι μεγαλύτερο από φυσικό μέγεθος. Εδώ βλέπουμε πάλι ότι επικεντρώθηκε στη στιγμή μετά τον αποκεφαλισμό. Και βλέπουμε και τα χαρακτηριστικά του μπαρόκ, τις διαγώνιες συνθέσεις και το τενεμπρισμό που είπαμε, την αντίθεση μεταξύ πολύ σκοτάδι και φωτός.
Και δέστε τώρα τη λεπτομέρεια της κεφαλής με το πρόσωπο πάλι της Τζεντιλέσκη και το κεφάλι της είναι σχεδόν σε πλήρη σκιά και η σκιά εδώ μας δημιουργεί το μισοφέγγαρο, το οποίο ήταν μια αναφορά στη θεά Άρτεμη, η οποία είναι μια πάρα πολύ δυνατή θεά στην ελληνική μυθολογία. Εδώ βλέπουμε τη Λουκρίσια, πάλι της Τζεντιλέσκη. Η ιστορία πάλι, το θέμα είναι η ιστορία του βιασμού μιας σπουδαίας αριστοκράτησας της Ρώμης και η ηρωική της αυτοκτονία για την υπεράσπιση της τιμής της. Και εδώ αυτή τη στιγμή είναι η ψυχολογική ένταση τη στιγμή πριν το γεγονός. Είδατε, πάλι έχει σχέση με βιασμό, πάλι μια ηρωική μορφή γυναίκας. Οπότε σαφώς είναι εμπλουτισμένο με την εμπειρία της Αρτεμίσια. Από το 1630 η Αρτεμίσια εγκαταστάθηκε στην Νάπολη, όπου παρέμεινε για το υπόλοιπο της ζωής της, με εξαίρεση για μια επίσκεψη στο Λονδίνο μεταξύ του 1638 και 39, όπου βοήθησε τον πατέρα της στη ζωγραφική των τοιχογραφιών της οροφής του Queen's House του Greenwich. Και εδώ βλέπουμε το Queen's House του Greenwich στην Αγγλία. Τώρα, εδώ είναι οι τοιχογραφίες. Βλέπουμε την αλληγορία της ειρήνης και των τεχνών. Οι τοιχογραφίες μεταφέρθηκαν, πάτε τώρα στην Αγγλία, δεν είναι πια στο Queen's House, έχουν μεταφερθεί στο Marlborough House. Η Αρτεμίσια πέθανε το 1653 στην Νάπολη, αλλά άφησε πίσω της μια μεγάλη σειρά σπουδαίων έργων. Τώρα θα πάμε στη δεύτερη καλλιτέχνηδα, τη Νίκη της Εμφάν, η οποία είναι σύγχρονη, έζησε στον 20ο και 21ο αιώνα, όπως βλέπετε γεννήθηκε το 1954 και πέθανε το 2002. Η Νίκη της Εμφάν γεννήθηκε στο Παρίσι σε μια πάρα πολύ πλούσια οικογένεια. Η μητέρα της ήταν Αμερικανίδα και ο πατέρας ήταν Γάλλος τραπεζίτης. Το 1933 η οικογένεια μετακόμισε από το Παρίσι σε μια πανάκριβη περιοχή της Νέας Υόρκης. Και η Νίκη της Εμφάν φοιτησε σε ιδιωτικά καθολικά σχολεία λόγω της μητέρας της, η οποία ήταν αφοσιωμένη καθολική. Η Νίκη ήταν ένα πολύ αντιδραστικό παιδί, που δεν τα πήγε, όπως καταλαβαίνετε, ένα αντιδραστικό παιδί δεν θα τα πάει καλά σε ένα καθολικό σχολείο, δεν τα πήγε καθόλου καλά στα καθολικά σχολεία και από το πολύ γνωστό σχολείο της Νέας Υόρκης, το Berkeley School, την απέβαναν γιατί παραμόρφωσε τα κλασικά αγάλματα με το να βάψει κόκκινα τα φύλλα της οικιάς. Ήταν πραγματικά επαναστάτρια. Όπως μας λέει η ίδια, η παιδική της ηλικία ήταν κόλαστη. Ο λόγος που ήταν κόλαστη, ο πατέρας της, παρόλο που ήταν ένας πολύ πετυχημένος τραπεζίτης και ερχόταν από μια πάρα πολύ πλούσια οικογένεια, τη βίαζε επανελειμμένως. Και ήταν κάτι το τραγικό. Και ίσως και γι' αυτό όλες οι αντιδράσεις στο σχολείο, όλοι αυτοί που θα δείτε. Και θα δείτε τώρα για τη ζωή της τι κάνει. Στα 18 της κλέφτηκε με ένα 19χρονο φίλο της, το μουσικό Henry Matthew, ο οποίος αργότερα θα γίνει πρωτοποριακός συγγραφέας. Ως νέα κοπέλα ήταν πανέμορφη. Και ως νέα κοπέλα ξεκίνησε μια καριέρα ως μοντέλο μόδας και εμφανίστηκε σε περιοδικά στην Αμερική και στη Γαλλία. Σε πολύ γνωστά περιοδικά, όπως βλέπετε το Life, το Elle, το Vogue. Το 1951 γεννήθηκε η κόρη της η Λόρα και αργότερα αποκτούν και ένα γιο, το Φιλίπ. Η σχέση τους δυστυχώς, μετά από ορισμένο χρονικό διάστημα, αντιμετωπίζει προβλήματα. Η υγεία της είναι κακή, υποφέρει από υπερθυρεοδισμό, παθαίνει νευρικό κλονισμό, κάνει απόπειρα αυτοκτονίας και νοσηλεύεται σε ψυχιατρική κλινική στη Νίκαια, στη Γαλλία. Την εποχή που νοσηλεύεται στην ψυχιατρική κλινική, την ενθαρρύνουν να αρχίσει να ζωγραφίζει ως θεραπεία. Και έτσι αρχίζει
να ζωγραφίζει. Αφήνει την καριέρα της πίσω ως μοντέλο και αρχίζει την καλλιτεχνική της καριέρα ως αυτοδίδακτη. Και μας λέει η Νίκη, ξεκίνησα να ζωγραφίζω στο ψυχιατρίο, όπου έμαθα πώς να μεταφράζω τα συναισθήματα, τον φόβο, την βία, την ελπίδα και τη χαρά στη ζωγραφική. Μέσα από τη δημιουργία ανακάλυψα τα ζωφερά βάθη της κατάθλιψης και πώς να την ξεπεράσω. Τώρα, θέλω να σας δείξω τις επιρροές στην τέχνη και να δείτε πώς έχει επηρεάσει η κατάσταση με τον πατέρα της. Μία πολύ σημαντική επιρροή είναι η αντίδραση κατά της σεξουαλικής κακοποίησης από τον πατέρα της ως παιδί. Μία άλλη επιρροή είναι το γυναικείο κίνημα στη δεκαετία του 1960. Στις αρχές της δεκαετίας του 1960, η Σενφάλ άρχισε να δημιουργεί τους πρώτους πίνακες ζωγραφικής. Τους ονομάζει «Letiers», που σημαίνει πυροβολισμοί. Αυτά τα έργα της την κάνανε διάσημη και της έδωσαν διέξοδο για τις δυσκολίες που είχε αντιμετωπίσει σε όλη της τη ζωή. Και τι κάνει. Κοιτάτε. Έχει ένα καμβά. Ζωγραφίζει τον καμβά, το χρωματίζει τον καμβά άσπρο. Μετά τοποθετούσε τις κονσέρβες με χρώματα μέσα στις κονσέρβες και μετά πυροβολούσε τις κονσέρβες, ανοίγανε τρύπες στις κονσέρβες και τα χρώματα, πέφτανε στον πίνακα και δημιουργούσε δημιουργούσε ένα πίνακα ο οποίος ήταν πάρα πολύ, να σας πω, σας έφτιανε συναισθήματα όχι καλά. Θα το δείτε τώρα. Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει αυτό το μπέρδεμα, τα χρώματα. Το βλέπετε ότι είναι κάτι βίο. Δεν σας προκαλεί μια ηρεμία, δεν θα το βάλετε πάνω από το κρεβάτι σας για να το βλέπετε για να κοιμηθείτε καλά το βράδυ. Και λέει, ακούτε τι λέει, πυροβόλησα γιατί ήταν διασκεδαστικό και με έκανε να νιώθω υπέροχα. Πυροβόλησα γιατί με βοήθευε να αιμορραγούν και να πεθαίνουν. Πυροβόλησα για εκείνη τη στιγμή της μαγείας. Έκταση. Πυροβολώντας τη δική μου βία, δεν χρειαζόταν να την κουβαλάω μέσα μου σαν βάρος. Οπότε και εκείνη, πώς γυρίζεται τα συναισθήματά της, είναι πάλι μέσω της τέχνης. Και εδώ βλέπουμε ένα άλλο από τους πυροβολισμούς με την ίδια ιδέα. Και εδώ κάνει κάτι το ενδιαφέρον. Η κορνίζα είναι μια πολύ παλιά κορνίζα. Και ο πίνακας είναι ένας μοντέρνος. Είναι σαν να θέλει να πει ότι σε όλες τις εποχές υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Μπορεί να έχει συμβολισμό, γιατί να διαλέξει μια τόσο παλιά κορνίζα και να μην διαλέξει μια πιο μοντέρνα. Τα έργα της έχουν επηρεάσει πολύ μεγάλους σχεδιαστές. Εδώ είναι η Αξέλ Mies, που βλέπετε τον πίνακα που είδαμε εδώ και εδώ επάνω στο γυλαίκο. Εδώ πάλι αυτό σας θυμίζει δάκρυα. Και εδώ πάλι η ίδια ιδέα με τις κονσέρβες και τα χρώματα που πυροβολεί. Όλα αυτά είναι από αυτή τη σειρά. Και εδώ δέστε τώρα ένα εικονοστάσιο που δεν σας δίνει καμία την αίσθηση μιας ηρεμίας. Είναι τόσο βίο, νομίζετε ότι βλέπετε αίματα. Όλη αυτή είναι η αντίδρασή της για την κακοποίηση που είχε. Και αυτή είναι η πρώτη της πίνακες, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Άλλες επιρροές είναι οι αρχαίοι πολιτισμοί. Και μας λέει, σε όλη μου τη ζωή είχα μια βαθιά αγάπη και σεβασμό για τους αρχαίους πολιτισμούς της Αιγύπτου, του Μεξικού και της Ινδίας. Στις καλλιτεχνικές παραδόσεις αυτών των πολιτισμών βρήκα ανθρώπινες φιγούρες και ζώα και υπέροχα πλάσματα που χρησιμοποιούνται για κάθε είδους τελετουργίας. Στα θέματα της δικής μου δουλειάς, οι μορφές της γυναίκες ή του ζώου ή του άντρα ή του τέρατος επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά. Στην ενδική κουλτούρα, ο Γκανές είναι ένας θεός με κεφάλι ελέφαντα και ξεπερνά όλα τα εμπόδια. Στην αρχαία Αίγυπτο, ο Ανούμπης
Ένας άνθρωπος με κεφάλι τσακαλιού είναι ο Θεός του κάτω κόσμου που καθοδηγεί και προστατεύει τα πνεύματα των νεκρών. Η Θεωρής, ένα θηλυκός υποπόταμος, ήταν η θεά της γονιμότητας και της μητρότητας. Το μεξικάνικο κρανίο είναι ένα σύμβολο αφοσίωσης στη μνήμη των αγαπημένων. Και δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, στο Μεξικό στις 2 Νοεμβρίου γιορτάζουν, έχουν την ημέρα των νεκρών και κάνουν μια πολύ όμορφη γιορτή. Και πάνε και φαγητά και πάνε στο νεκροταφείο με τα φαγητά και με μουσική και κάθονται με τον νεκρό για εκείνη την ημέρα. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα γιορτή στο Μεξικό. Εδώ θα σας δείξω τις επιδράσεις που σας έλεγα. Εδώ βλέπουμε τον Γκανές και εδώ βλέπουμε τον Γκανές της Νίκης, τον Ανούμπι, τον Αιγυπτιακό, τον αρχαίο πάλι της Νίκης, τη Θεωρής και το ίδιο και πάλι το κρανίο των νεκρών, το Μεξικάνικο και της Νίκης. Μια άλλη επιρροή είναι οι προστορικές γυναικείες φιγούρες. Αυτή είναι μια πάρα πολύ γνωστή γυναικεία φιγούρα, δηλαδή δεν κάνετε ποτέ ιστορία τέχνης, είναι από τα πιο σημαντικά που έχουν στην ιστορία. Λέγεται η γυναίκα του Willendorf και ονομάστηκε έτσι διότι βρέθηκε το 1908 στην Αυστρία σε ένα μέρος που λέγεται Willendorf. Η ημερομηνία είναι γύρω στα 28.000 π.Χ. και είναι πολύ μικρή, είναι 11 εκατοστά. Μπορείτε να την κρατήσετε στην παλάμη σας. Και πιστεύουν ότι οι γυναίκες την κρατούσαν στην παλάμη για να τους φέρει καλή τύχη για να κάνουν παιδιά. Βέβαια δεν είμαστε σίγουροι, γιατί στην προϊστορία όπως γνωρίζετε δεν έχουμε γραφτά. Είναι ιδέες που κάνουν οι ιστορικοί. Αυτοί οι προϊστορικές φιγούρες είχαν μεγάλη επιρροή στις φιγούρες που έκανε η Νίκη Ντεφά της Νάνας. Νάνα σημαίνει κορίτσι ή ντάμ στα γαλλικά, είναι μεγάλα πληθωριακά γλυπτά με έντονα χρώματα και η έμπνευση είναι οι προϊστορικές φιγούρες και μία φίλη της που ήταν έγκυος. Εδώ βλέπουμε την υπερβολή του μαστού στη γυναίκα του Willendorf και της κοιλιάς και το ίδιο βλέπουμε στην Άννα της Νίκη Ντεσεμφάρ. Αυτές οι νάνες βρίσκονται έξω από το μουσείο του Μπιλμπάου στην Ισπανία. Το μουσείο αυτό, και αξίζει να πάτε αν μπορείτε ένα ταξίδι στην Ισπανία, άνοιξε το 1997 ως μια συνεταιριστική επιχείρηση μεταξύ του Ιδρύματος Guggenheim από τη Νέα Υόρκη και της Περιφερειακής Διοίκησης των Βάσκων. Το κτίριο αυτό το έχει κάνει ο πολύ γνωστός αρχιτέκτονας Καναδός, ο οποίος λέγεται Frank Gehry και το γραφείο του είναι στην Καλιφόρνια. Έχει πάρει τώρα και αμερικανική ιδιότητα. Το κτίριο αυτό, το Μπιλμπάο, πριν να γίνει αυτό το κτίριο, δεν είχε τόσο τουρισμό. Μετά, όταν χτίστηκε το κτίριο του Frank Gehry, πάρα πολλοί τουρίστες πάνε για να δουν το κτίριο του Frank Gehry. Όταν τη ρωτήσανε γιατί τόσο μεγάλες αυτές οι γυναίκες, είπε ότι της άρεσε η σκέψη των ανδρών να φαίνονται πολύ μικροί δίπλα στην Άννα. Εδώ πάλι βλέπουμε μία προϊστορική φιγούρα από τη Μάλτα και μία από τις Νάνας και εδώ το ίδιο. Οπότε βλέπετε την επιρροή, έτσι δεν είναι? Η Μάλτα έχει καταπληκτικά προϊστορικά και ο κόσμος δεν γνωρίζει τόσο τη Μάλτα για να πηγαίνει ταξίδι, αλλά για προϊστορικά είναι απίστευτη η Μάλτα. Πολλά από τα έργα της Νίκη Ντεσεμφάρ είναι σε δημόσιους χώρους. Και εδώ βλέπουμε ακόμα λίγη την Άννα. Πολύ έντονα χρώματα. Και δέστε πάλι τώρα εδώ η σχεδιάστρια η Αξέλ Μις. Δέστε το φόρεμα με την Άννα. Και εδώ πέρα πάλι η επίδραση της Νάνας, το φόρεμα της Άννα Σουί. Πολλοί σχεδιαστές. Και δέστε εδώ. Δεν είναι σε μαύρο άσπρο, δεν είναι με τα χρώματα, αλλά βλέπετε τις ίδιες μορφές. Και εδώ πέρα σας έκανε για να το δείτε. Εδώ το κρανίο από το Μεξικό, εδώ η Νάνα.
Σχεδίασε ακόμα και φουσκωτές νάνες, οι οποίες κατασκευάστηκαν και εισάχθηκαν στις Ηνωμένες Πολιτείες με μεγάλη επιτυχία. Το 1986 εξέδωσε αυτό το βιβλίο σε συνεργασία με τον γιατρό Μπαραντού, το βιβλίο αυτό το είχε ζωγραφίσει η ίδια και είχε πληροφόρηση για το AIDS, γιατί υπήρχαν πάρα πολλές την περίοδο του 1980 και 1990, λεγόταν πάρα πολλές βλακίες για το AIDS. Και έγραψε ένα βιβλίο που εξηγούσε ότι με το να πιάσει το χέρι ένα παιδάκι σε ένα άλλο παιδάκι σε κάποιον δεν παθαίνει AIDS. Ήταν έτσι πολύ, σαν ένα μικρό εκπαιδευτικό βιβλίο για το θέμα του AIDS. Ήταν πολιτικό. Θα έλεγα ότι η Νίκη Ντεσεφάν είναι αναγεννησιακή γυναίκα με την έννοια ότι είχε ταλέντα σε τόσα πολλά πράγματα. Έγραφε, σχεδίαζε, έκανε ένα μέρος αρχιτεκτονικής. Και εδώ κοιτάτε τι θα γίνει. Μια άλλη επιρροή είναι η επιβαρημένη υγεία της. Και εδώ είναι μια μεγάλη ηρωνία. Σε μια ηρωνική ανατροπή γεγονότων, η τέχνη, το ίδιο πράγμα που είχε σώσει τη ζωή της, κατέληξε επίσης και να τη σκοτώσει. Για χρόνια είχε δουλέψει με διάφορα υλικά που παραβίαζαν τους κανόνες υγιεινής και ασφαλείας. Έτσι, σε καθημερινή βάση, εισέπνε αναθυμιάσεις. Ως αποτέλεσμα, υπέφερε από φλεγμονείς στους πνεύμονες που καταστράφηκαν από τη σκόνη πολυεστέρα από τα γλυπτά της. Ξέρετε, δυστυχώς, πάρα πολλοί καλλιτέχνες έχουν πεθάνει από καρκίνο, διότι σε πολλές περιπτώσεις ξέραμε πολύ λιγότερα από ό,τι ξέρουμε τώρα για τα υλικά. Και αυτό συνέβη και κοιτάτε τώρα τι θα γίνει. Μας λέει, όταν οι πνεύμονές μου υπέστησαν βλάβη, ο αέρας μπήκε στη ζωή μου. Έπρεπε να μάθω πώς να αναπνέω ξανά. Οι σκήνοι αντανακλούν αυτή την αλλαγή. Η σκήνη είναι μια σειρά γλυπτών που έχει κάνει, που είναι, στα ελληνικά θα λέγαμε, η αδύνατη. Και δέστε, θυμόσαστε την Άννα, ήταν εντελώς συμπαγές. Συμπαγές. Εδώ όλα αυτά τα γλυπτά είναι συνέχεια με ανοίγματα. Ανοίγματα, παντού ανοίγματα. Και ήταν για να μπορεί να πάρει αέρα. Εδώ. Πώς αλλάζει η... Γιατί η ηρωνία, γιατί στην αρχή η τέχνη τη γλίτωσε. Θυμόσαστε όλη τη δυσκολία της, μαγικό κλονισμό, απόπειρα αυτοκτονίας. Τώρα η ίδια τέχνη τη σκοτώνει. Τώρα η υγεία της επιδεινώνεται και το 1974 νοσηλεύτηκε με σοβαρή πνευμονική πάθηση και έμεινε στα Ελβετικά βουνά για να ανακτήσει τη υγεία της. Αυτή είναι η περίοδος που συναντά μέλη μιας Ιταλικής οικογένειας που της δωρίζουν μια μεγάλη έκταση γης στο Καραβίτσιο στην Τοσκάνη για να ελοπίσει το όνειρό της να φτιάξει ένα πάρκο γλυπτών. Και καμιά φορά λέω, κάτι πολύ άσχημο που συνέβη στα πνευμόνια της και πάει στην Ελβετία, αν δεν είχε τους πνεύμονες, το πρόβλημα των πνευμόνων, και δεν πήγαινε στην Ελβετία, ίσως ποτέ να μην είχε γνωρίσει την οικογένεια από την Ιταλία και ποτέ να μην είχε την ευκαιρία να κάνει το όνειρό της στο μεγάλο πάρκο, αν δεν της δίνανε αυτή την έκταση. Το πάρκο αυτό, θα σας δείξω τώρα, είναι το πάρκο Ταρό. Είναι το πιο φιλόδοξο έργο της Νίκη Ντεσεφάν και συνεργάστηκε μαζί με το δεύτερο της σύζυγο, τον Ζιν Τίγκελι. Με αυτό το έργο ήθελε να αποδείξει ότι και οι γυναίκες είναι ικανές να κάνουν έργα πολύ μεγάλης κλίμακος. Ορισμένα τα γλυπτά της έχουν ύψη 15 μέτρων. Και τώρα υπάρχει αυτή η νοοτροπία. Οι γυναίκες μπορούν να κάνουν καλλιτεχνικά πράγματα, αλλά ένα τεράστιο γλυπτό αμφισβητούμε. Στην αρχιτεκτονική. Εγώ έχω τελειώσει αρχιτεκτονική. Πάλι οι γυναίκες εντάξει μπορούν να κάνουν σπίτια, αλλά οι ουρανοξύστες υπήρχε αυτή η νοοτροπία. Και ήθελε να αποδείξει ότι οι γυναίκες μπορούν να κάνουν ακριβώς τα ίδια που μπορούν να κάνουν οι άντρες. Την ιδέα του πάρκου την εμπνεύστηκε από το πάρκο Γκιέ στη Βαρκελόνη που επισκέφθηκε το 1955. Και θα δείτε τα έργα της στο πάρκο έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ από το έργα του Αντώνιου Γκάουντι στο πάρκο Γκιέλ. Θα σας το δείξω για να το δείτε. Εδώ είναι ο Αντώνιο Γκάουντι, μεγάλος αρχιτέκτονας της Βαρκελόνης. Και ένα από τα πρώτα του κτίρια είναι η Φαμίλια Σακράντα, η οποία δεν έχει τελειώσει ακόμα. Το
φαντάζεστε, από τα τέλη του 1800 δεν έχει τελειώσει ακόμα και για να σας δείξω και στο πάνω μέρος των πύργων έχει αυτά τα ωραία μοσαϊκά. Εδώ είναι μέσα που βλέπετε τη φαμίλια Σακράτα. Ο Γκάουντι ποτέ δεν έκανε σχέδια. Πώς έκανε, ήταν με μακέτες. Και συνέχεια άλλαζε και τη γνώμη του κατά την κατασκευή. Γιατί άμα το δείτε αυτό, δεν μπορεί να το σχεδιάσετε. Πρέπει να κάνετε μακέτες, πρέπει να. Λοιπόν, αυτό είναι το Park Güell, το οποίο τώρα είναι ένα πάρκο που όταν το έφτιαξε ήταν να γίνει μια περιοχή, το οποίο θα ήταν σπίτια, ένα θέατρο, αλλά ποτέ δεν λειτουργήσε γιατί όταν τελείωσε μόνο 2 άτομα αγοράσανε. Ήταν ο θείος του και εκείνος. Γιατί σκεφτείτε την εποχή που κάνει αυτά τα τρελά πράγματα ο Γκάουντι, που βλέπετε εντελώς διαφορετικά, είναι η εποχή του νεοκλασικού. Οπότε καταλαβαίνετε πώς φαινόντουσαν να ήταν πάρα πολύ πρωτοποριακός. Και θα δείτε τώρα πώς έχει επηρεάσει τα κτίρια αυτά που είδε η Νίκη το 1955 για να κάνει το πάρκο Güell. Εδώ βλέπουμε τη μεγάλη σαλαμάνδρα που είναι ένα συντριβάνι στο Park Güell και εδώ δέστε τη σαλαμάνδρα του Γκάουντι και τη σαλαμάνδρα εδώ πέρα, το τέρας που ονομάζει εκείνη η γύλα της Νίκη Ντεσσερπάρ στο πάρκο του Ταρό. Και εδώ πάλι βλέπουμε από τη μία μεριά τον Γκάουντι και από την άλλη μεριά τη Νίκη με το έμπαινο. Στο πάρκο Ταρό δημιούργησε μια σειρά από 22 μνημειώδη γλυπτά κατά την περίοδο του 1979 και 1996. Τα γλυπτά της αντιπροσωπεύουν τις κύριες κάρτες Ταρό. Το μεγαλύτερο μέρος της εργασίας της πραγματοποιήθηκε τη δεκαετία του 1980. Κατά τη διάρκεια της κατασκευής αυτού του πάρκου, η Νίκη Ντεσσερπάρ έζησε στη σφίγγα αυτοκράτηρα που είχε κουζίνα, υπνοδωμάτιο και μπάνιο. Θα σας δείξω αυτή την κατασκευή. Εδώ είναι. Εδώ είναι η αυτοκράτηρα σφίγγα. Είναι ένα κτίριο στο πάρκο, σχεδιασμένο σε σχέδιο της σφίγγας. Θυμηθείτε τη μεγάλη σφίγγα της Αιγύπτου, στο οποίο μετακόμισε το 1982. Η Νίκη μας λέει, επιτέλους η επιθυμία μου να ζήσω μέσα σε ένα γλυπτό επρόκειτο να εκπληρωθεί. Ένας χώρος εξ ολοκλήρου φτιαγμένος από κυματιστές καμπίνες, ήθελα να εφεύρω μια νέα μητέρα, μια μητέρα θεά και να ξαναγεννηθώ στη μορφή της. Θα κοιμόμουν σε ένα στήθος, στο άλλο θα έβαζα την κουζίνα μου. Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, όταν η Νίκη είχε βιαστεί από τον πατέρα της επί χρόνια, δεν είχε και μια πολύ καλή μητέρα. Ήταν μια πάρα πολύ αρρωστημένη κατάσταση στην οικογένεια. Οπότε η ιδέα το να βρει πάλι μια μητέρα, μια αληθινή μητέρα, φαίνεται στα λόγια της αυτά. Αυτό είναι το σπίτι που έμεινε και όταν έφτιαχνε το πάρκο και το επόμενο είναι η κουζίνα. Είναι όλο, έχω πάει και το έχω δει, είναι όλο με γυαλάκια, με κομματάκια. Νομίζω ότι ο κόσμος που δημιουργεί, αν συμφωνείτε με μένα, είναι ένας κόσμος φανταστικός. Και νομίζω, και αυτό είναι η γνώμη μου, δεν το λέει εκείνη η ίδια, αλλά νομίζω ότι δημιουργεί ένα κόσμο φανταστικό για να ξεφύγει από τον κόσμο που ζούσε. Και εδώ βλέπετε τα χαρτιά τα Ταρό και το έργο της Νίκης, που την έχουν εμπνεύσει. Εδώ πάλι βλέπουμε τον ήλιο και βλέπουμε το χαρτί στο Ταρό και τη δουλειά της Νίκης. Και εδώ βλέπουμε τη Νίκη με τον άντρα Στίγγελη και 2 άλλους καλλιτέχνες φίλους. Ο άντρας είναι αυτός που έκανε τις πολύ ψηλές κατασκευές με μέταλλο και μετά τις καλύψανε με τα πλακάκια και αυτά. Εδώ είναι λίγα ακόμα για να δείτε από το πάρκο. Αξίζει να πάτε σε αυτό το πάρκο. Πραγματικά ξεχνάτε την πραγματικότητα. Εγώ ένιωσα ότι ήμουν σε ένα παραμύθι. Και είναι ωραίο να είμαστε καμιά φορά σε ένα παραμύθι, ειδικώς αυτές τις μέρες, εμένα μου αρέσουν να είμαι στο παραμύθι. Και εδώ, και σκεφτείτε όλα αυτά τα πλακάκια που είδαμε με τον Γκάουντι, τη βλέπετε, την επίδραση από το Park Güell. Ψηφιδωτά, ναι, ψηφιδωτά.
Όλα είναι με διάφορα κομματάκια ψηφιδωτά. Και εδώ πέρα είναι πάλι από τα χαρτιά. Εδώ λίγα ακόμα έργα της. Βλέπετε ορισμένα 15 μέτρα ύψος. Είναι, όχι, αυτά δεν είναι στην Ισπανία. Του Γκάουντι είναι στην Ισπανία. Αυτά είναι στην Τοσκάνα, στην Ιταλία. Αλλά είχε επισκεφτεί το πάρκο που είδατε στην Ισπανία το 1955 και μετά εμπνεύστηκε και έκανε το δικό του το πάρκο αργότερα. Και εδώ βλέπουμε μια μεγάλη νάνα. Σχεδίασε, είχε και το δικό της άρωμα και σχεδίασε το μπουκάλι και με αυτό το άρωμα μάζεψε πάρα πολλά λεφτά για να κάνει τα κτίρια που είδαμε στο πάρκο. Είχε μεγάλη επιτυχία. Ναι, πολύ. Το 1972 στην Ιερουσαλήμ έκανε το πάρκο Γκολέμ, το οποίο ήταν για παιδάκια. Όταν σχεδίασε αυτό, η Ισραηλινή Επιτροπή της είπε «Μα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο για παιδάκια, γιατί τα παιδάκια όταν βλέπουν αυτές τις τεράστιες κόκκινες γλώσσες θα φοβούνται. Δεν είναι πράγμα για παιδάκια». Και εκείνη απάντησε «Τα τρομακτικά πράγματα βοηθούν τα παιδιά να κυριαρχήσουν τους φόβους τους». Τελικά η Ισραηλινή Επιτροπή συμφώνησε, το κάνανε και τα παιδάκια τους άρεσε πάρα πολύ. Δεν είχαν αυτό που φοβόταν, η φοβία συνέχεια. Μεγάλη επιτυχία. Και τώρα ένα από τα έργα της που μπορεί να δείτε αν πάτε στο Παρίσι είναι το Συντριβάνι Στραβίνσκι στο Pompidou Center, τα οποία είναι 16 κινούμενα γλυπτά συντριβάνια εμπνευσμένα από τις συνθέσεις του Στραβίνσκι. Το έκανε μαζί, αυτή είναι η συνεργασία με τον Άντερσον Ντίγκλι. Και για πολλά χρόνια τα συντριβάνια τα κινούμενα δεν λειτουργούσαν. Αν είχατε πάει τα τελευταία χρόνια δεν λειτουργούσαν. Ήταν για πολύ καιρό. Τώρα, μάλλον λόγω των Ολυμπιακών που θα γίνουν, τα φτιάξανε. Οπότε αν πάτε τώρα μπορείτε να τα δείτε πάλι να κινούνται. Και εδώ πάλι, ας πούμε, στο Pompidou. Είναι έξω από το Pompidou Center. Το 1994 η υγεία της χειροτερεύει και ο γιατρός της την συμβουλεύει να έρθει στην Καλιφόρνια. Γιατί στην Καλιφόρνια έχουμε πάρα πολύ καλό κλίμα, πραγματικά. Και έρχεται στην Καλιφόρνια έφτιαξε πολλά έργα της. Αυτό είναι ένα πάρκο που είναι 40 λεπτά από το σπίτι μου. Και όταν πας σε αυτό το πάρκο, πάλι είσαι σαν ένα παραμύθι. Ξεφεύγεις εντελώς από την πραγματικότητα. Και έχει φτιάξει πάρα πολλά δημόσια έργα, αν πάτε στην Καλιφόρνια και στο Πανεπιστήμιο μέσα. Δυστυχώς, το Μάιο του 2002 πεθαίνει από πνευμονία. Τα έργα της βρίσκονται παντού. Εδώ είναι στη Νίκαια, στο Μουσείο Μάμακ. Εδώ είναι το μουσείο που είναι του Τίγκλι και της Νίκη Ντεφάλ στην Μπάζελ, στην Ελβετία. Και εδώ τώρα που είδαμε τις δύο αυτές καλλιτέχνες, θέλω να σας πω ότι οι εκθέσεις που αφιερώνται στο έργο της Αρτεμίσης Τζεντιλέσκη και της Νίκης Ντεφάλ σε ολόκληρο τον κόσμο πυκνώνουν, ενώ οι τιμές των έργων των αυξάνονται στο χρηματιστήριο της τέχνης. Αλλά ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μάθαμε από την Αρτεμίσια Τζεντιλέσκη και την Νίκη Ντεφάλ? Είναι ότι ανεξαρτήτως τις δυσκολίες που μπορούν να μας παρουσιαστούν στη ζωή μας, ποτέ να μην τις αφήσουμε να μας νικήσουν, αλλά πάντα να προχωρούμε μπροστά με θάρρος στη ζωή. Σας ευχαριστώ πολύ για την εκείνες εποχές, πολύ λίγο γινόταν και δεν λεγόντουσαν αυτά τα πράγματα. Ξέρετε σε πόσες οικογένειες υπήρχαν προβλήματα τα οποία δεν ήταν. Έχετε κάποιες ερωτήσεις, με χαρά να σας απαντήσω. Μου έκανε εντύπωση γιατί κάνει τόσο μεγάλα τα στόματα και είναι τόσο μεγάλα κεφαλάκι. Υπάρχει κάποια εξήγηση? Σε αυτό δεν υπάρχει να έχω δει. Και δεν ξέρω αν δεν το κάνει για να δώσει μεγαλύτερη προσοχή και καμιά φορά κάτι που σας φαίνεται περίεργο, το κοιτάτε πιο πολύ. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί δεν έχει πει κάτι. Και έχετε δίκιο. Γιατί όταν βλέπετε τις διαστάσεις, σωστό αυτό που λέτε.
αλλά δεν γνωρίζω. Είναι ίσως να βγάλουμε έξω το ψυχολογικό Το μας, ψυχολογικό να μην υπάρχει μπορεί. δηλαδή ο θυμός και αυτά δεν... Ο θυμός, ναι, να φύγει. Όσο να είναι πιο μικρό, είναι πιο μικρό. Ναι, είναι πιο μικρό. Ίσως. Αυτό που είναι ενδιαφέρον που λέτε είναι ότι όλοι βλέπουμε ένα έργο τέχνης και όλοι έχουμε τις δικές μας ιδέες. Διότι δεν βλέπουμε όλοι το ίδιο το έργο. Και εξαρτάται και σε τι στιγμή είμαστε στη ζωή μας. Και γι' αυτό το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον εγώ. Αν υπάρχουν ορισμένα έργα τέχνης έτσι, ο καλλιτέχνης, το κάνει στους επίτηδες να τα αφήνει χωρίς να ζωξηγεί ακριβώς, γιατί θέλει να νιώσεις εσύ τι νιώθεις. Αντί να σου πω εγώ, ξέρεις, εγώ το κάνω αυτό για να νιώσεις αυτό. Ίσως. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον. Πολύ τραυματική πραγματικά, γιατί βλέπετε, μία είναι από την εποχή του 19ου αιώνα, η μία είναι από τον 20ο-21ο. Τα προβλήματα τα ίδια, οι αντιδράσεις πολύ όμοιες, γιατί ο άνθρωπος δεν πιστεύω ότι τα συναισθήματά μας και οι αντιδράσεις μας έχουν αλλάξει μέσω των χρόνων. Εγώ νομίζω ότι είναι τα ίδια. Όπως νομίζω ότι οι αντιδράσεις μας και τα συναισθήματα δεν έχουν καμία σημασία με τη θρησκεία μας, με την εθνικότητά μας. Δηλαδή, όταν ένα μωράκι γεννηθεί, όλοι χαιρόμαστε, να πεθάνει κάποιος, όλοι στενοχωριόμαστε. Υπάρχουν πάρα πολλά κοινά σημεία στον άνθρωπο. Γι' αυτό πρέπει να το υπενθυμίσουμε στον εαυτό μας, αντί να λέμε μόνο τις διαφορές μας. Και εδώ ήταν αυτό το θέμα ριζογραφική, Πολύ. με διαφορετικό τρόπο βέβαια, αλλά ακριβώς του σημερινού των τραυματικών εμπειριών. Ναι, ναι. Πιστεύω τελικά ότι ο άνθρωπος είναι ίδιος σε όλες τις εποχές, απλώς εκφράζεται διαφορετικά λόγω του περιβάλλοντος. Ναι, λόγω του περιβάλλοντος και ακούμε και διαφορετικά λόγω από τώρα έχουμε μια τεχνολογία που τα μαθαίνουμε τα πάντα. Στα παλιά χρόνια μπορούσαμε να μάθουμε τίποτα. Το γείτονα ξέραμε μόνο. Τώρα ξέρουμε τι γίνεται σε 5 λεπτά στην Ταϊλάνδη. Να γίνει μια καταστροφή, την γνωρίζουμε σε 5 λεπτά. Παραμένει κάτι το ίδιο στο παρακαλώ, δηλαδή, τελικά, δηλαδή, όλοι συμβαίνει κάτι και όλοι πέφτουν από τα σύννεφα. Ναι. Είναι ίδια πάντα. Ναι. Γιατί δεν μπορεί να μην βγαίνει. Δυστυχώς. Ειδικά στα χωριά, ας πούμε, ξέρουν, ας πούμε, και εκεί πότε βγήκες. Αλλά ορισμένα πράγματα είναι ταμπού και μην ξεχνάτε, η ελληνική κοινωνία είναι συντηρητική. Έχουμε πολλά ταμπού. Και είναι ίσως τόσο εύκολο να μιλήσει ορισμένα πράγματα. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πολύ την κυρία Βαλερά. Νομίζω ότι για σε όλους μας ήταν μια έκπληξη αυτό που ακούσαμε. Δεν το περιμένετε ποτέ να ακούσετε τέτοιο πράγμα. Ήταν ευχάριστη η έκπληξη. Ήταν πάρα πολύ πρωτότυπο, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ήθελα να σας πω ότι εμείς για να τιμήσουμε άλλη μια γυναίκα που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα και την έχουμε λιδωρήσει και δεν έχει πάρει τη θέση την οποία θα έπρεπε να έχει, έχουμε εκδώσει αυτό το ημερολόγιο που είναι το έργο της κυρίας Λιάννα Σουβατζή, που επί 30 εδώ έχουν περάσει 30 χρόνια τώρα και κανείς δεν το θυμάται πια, η οποία έχει βρει τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Όασα Σίουα. Υπάρχει όντως αυτό. Και αυτό Υπάρχει. μέσα από το ημερολόγιο της, εδώ μέσα είναι γραμμένα όλα, γιατί είναι εκεί ο τάφος, γιατί βρέθηκαν εδώ είναι η Σίουα, η Όαση, από την Αίγυπτο εδώ είναι το Κάιρο, εδώ είναι στην Αλεξάνδρεια από κάτω. Είναι 8 ώρες από την Αλεξάνδρεια και ένα δύσκολο Είναι ταξίδι. πολύ δύσκολο ταξίδι μέσα στην έρημο. Αυτό είναι το κάτωψή του. Ήταν και τελεστήριο, γινόντουσαν τελετές. Είναι πάνω σε ένα χρυσορυχείο μηνιακής προέλευσης, άρα ο ταφικός θάλαμος που είναι από κάτω, το επάνω κτίριο το έχει αποκαλύψει. Ο ταφικός θάλαμος είναι ασύλλητος και είναι κάτω μέσα σε αυτό. Εδώ είναι η εικονική αναπαράσταση, τα τρίγλυφα. Δεν έχει ανοίξει ο ταφικός θάλαμος, θα σας πω γιατί. Λοιπόν, εδώ είναι τα σύμβολα του Φαραώ, γιατί δεν έγινε Φαραώ ο Αλέξανδρος. Στην περιοχή εκεί είναι μουσουλμάνοι, στα σύνορα με τη Λιβύη και μένουν μουσουλμάνοι και έχουν μέσα στη λαϊκή τους παράδοση πολλά από τα σύμβολα τα ελληνικά, διότι αυτοί πριν γίνουν μουσουλμάνοι μέχρι το 1853 πιστεύανε στη θρησκεία την ελληνική. Έτσι τον άφησε τον τάφο η Λιάννα όταν έφυγε από εκεί. Εδώ είναι οι επιγραφές που βρήκε Αλέξανδρος Άμμονος Ρα. Εγώ σε μετέφερα, ζήτησε σαν μια μικρή ασπίδα που πέθανε όταν είχε στο δηλητήριο, όπως λέγαμε ο Πτολεμαίος. Ναι, και το έχουμε γραμμένο ότι δηλητηριάστηκε. Εδώ είναι ρωμαϊκή επιγραφή που είναι ο Τραϊανός, ο οποίος έδωσε πάρα πολλά λεφτά για να φτιάξει το μνημείο, για να το επισκευάσει.
Εδώ είναι η ανακοίνωση που έκανε η Αίγυπτος, ότι ευρέεται ο τάφος του Αλεξάνδρου. Και εδώ είναι οι 10 λόγια για ποιο λόγο είναι εκεί ο τάφος και περιμένει κάποιον. Εντάξει, δεν μπόρεσε να φτάσει στον ταφικό θάλαμο που είναι βαθιά μέσα στη γη, στην έργο, γιατί εκεί έχουν έρθει νερά από το φράγμα του Ασουάν και χρειαζόταν να κάνει μια άλλη επεξεργασία. Εκεί μπορούσε να δουλεύει μόνο ορισμένους μήνες το χρόνο, τους σημερινούς μήνες, γιατί γίνεται 50 βαθμούς υποστηράν. Οι συνθήκες ήταν τρομακτικά δύσκολες, έκανε έναν άθλο αυτή η γυναίκα, η Ελληνίδα Λιάννα Σουβαντζή, και την έχουμε ξεχάσει όλοι. Ελπίζω αυτό το ημερολόγιο, το οποίο είναι με λίγα λόγια όλο τη στοιχεία τα οποία έχουν βρεθεί και το έργο της, να μπορέσει να διαδοθεί από εμάς τις γυναίκες, να το κάνουμε τώρα σε άλλες γυναίκες. Πολύ ωραία που το κάνατε αυτό. Ναι, και αυτό το κάνουμε γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να διαβάσει τώρα πολλά σε βιβλία μεγάλα. Θέλουμε κάτι γρήγορα. Θα ήταν και εδώ σήμερα η κυρία Σουβαλτζή, αλλά της έτυχε ένα πρόβλημα και δεν μπορούσε να έρθει. Άλλη θα την έχουμε και την άλλη Δευτέρα που θα έρθει, που θα μιλήσουμε. Και σας προσκαλούμε όλους να έρθετε και την άλλη Δευτέρα. Είναι και αυτό μια ωραία έκπληξη. Μετά με την κυρία Κατέβη. Και ξέρετε για τις συνθήκες που έλεγε. Και ο χειμώνας είναι πάρα πολύ δύσκολος εκεί. Και στην έρημο είναι τρομερό το κρύο. Δηλαδή το καλοκαίρι έχετε αυτές τις τρομερές. Αλλά το χειμώνα δεν μπορεί να φανταστείτε. Εγώ την ξέρω προσωπικά την κυρία Σουβαλτζή και πραγματικά το πώς έχουν δώσει τη ζωή τους. Και σε συνθήκες που λέω πάρα πολύ δύσκολες. Γι' αυτό χαίρομαι που κάνατε. Είναι ιδιωτική πρωτοβουλία, το κράτος δεν έχει βοηθήσει καθόλου σε αυτό που τη βοήθησε να το σταματήσει τη βοήθεια. Να της πάρετε την άδεια. Γιατί είναι μια άλλη ιστορία, είναι μια ιστορία που θα πρέπει να σκεφτούμε όλοι μας το γιατί. Ας ελπίσουμε ότι μία μέρα θα ανοιχτεί και να Αλλά γιορτάσουμε. πάντως ότι είναι εκεί, είναι και καλό είναι να το ξέρουμε την πληροφορία, να μην την ξεχάσουμε, γιατί την έχουμε ξεχάσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εδώ στον πάγο έχω Χάρηκα πολύ για την γνώρισα.